Επιτέλους ρε φίλε, λίγες διακοπές. Δηλαδή βαρέθηκα όλη μέρα να δουλεύω. Όλη μέρα δουλειά. Βασίλη, πού τα πας όλα αυτά πάλι? Σώπα καημένη, εγώ το κουβαλάω, εσύ το κουβαλά. Τα εκεί κάτω στην άμμο τρώνε τριβόλι. Θα μου λες για με τσιμπάει πίσω να τσιμπάει, τώρα για βολέψω. Θα σου πω που θα σε έξω εδώ ολόκληρη σκηνή στα σπίτι τετραόροφο. Περνά μου λες, α, διψάω. Α, να το ψυγιάκι, νεράκι, παγωτίνι, δες παγωτίνι. Νούι, παγωτίνι θέλεις? Θέλω. Α, θέλεις. Α, για πάρ' το και μόκο τώρα. Προχώρα. Ωραία τα νερά η παέ, αλλά σαν Κρήτης δεν έχει. Γεια μας, αλλά και όπα. Πάμε κανένα τζάιρο, σουβλάκι. Ωραία, ξέχασα και το μαγιό. Καλά πλάκα με κάνεις, δεν έχει ομπρέλες. Πάνε φέρτα ρε, τι με λες τώρα εμένα. Καλά και τα νερά η παέ, αλλά σαν Κρήτης δεν έχει. Χαιρετίζω όλη μου τη φαμίλια και τα αδέρφια μου τους κρητικούς από την παλαιοχώρα. Σαν εκεί δεν έχει. 1000 φορές να είμαι πάνω στα βουνά με τσικατσίκες μου και ένα βόσκο. Πω, ξέχασα τα εισιτήρια. Για πιάσε το σαντουιτσάκι μου. Έλα. Τι είναι αυτό ρε σουβλάκι? Τι είναι, σάντουιτς δεν με ζήτησες ρε βαρεμένε? Oh my god, this is